Καλημέρα σας. Σκέφτηκα να ασχοληθούμε και λίγο με την παράδοση. Και ένα από τα κυριότερα σημεία της παραδόσεως είναι η Θεία Λειτουργία, της οποίας στο σκοπό οι περισσότεροι την αγνοούν. Η Θεία Λειτουργία είναι η τροφή της ψυχής μας. Από εκεί θερχόμεθα πνευματικά. Η Θεία Λειτουργία γίνεται κάθε ημέρα, διότι κάθε ημέρα πρέπει ο χριστιανός να έχει σχέση με το σώμα του Χριστού. Όπως τρώει σωματικά, έτσι τρώει και πνευματικά. Λοιπόν, η Θεία Λειτουργία αρχίζει από το σπίτι της νοικοκυράς. Εκεί η νοικοκυρά θα ζυμώσει το πρόσφαιρο, το οποίο πρέπει να είναι από στάρι, όχι άλλο αλεύρι. Θα ζυμώσει το πρόσφαιρο και όταν θα χρησιμοποιηθεί το πρόσφαιρο, το απόγευμα πρέπει να το πάει στην εκκλησία για να μείνει μια βραδιά στην εκκλησία. Το πρόσφαιρο είναι η Παναγία, από την οποία θα εξέλθει ο Χριστός. Λοιπόν, πηγαίνουμε το πρόσφαιρο στην εκκλησία, όπως η Παναγία έμεινε στον ναό, έτσι και το πρόσφαιρο μένει όλη νύχτα στον ναό, όχι το πρωί. Το πρωί ο ιερεύς ενδύεται την ιερατική του στολή και αρχίζει τη λεγόμενη προσκομιδή. Προσφέρω δασά εκτός όν. Τους προσφέρουμε, καλούμεθα να τους προσφέρουμε θυσία. Για να γίνει μια λειτουργία πρέπει να έχουμε το πρόσφαιρο του αμνού, το πρόσφαιρο της Παναγίας, το πρόσφαιρο των Αποστόλων και το πρόσφαιρο των ζώντων και των δυνατών. Αλλά όμως, αν δεν έχουμε τόσο πρόσφαιρα, μπορούμε σε δύο. Ποτέ ένα. Διότι το πρόσφαιρο συμβολίζει την Παναγία. Η Παναγία ένα παιδί έκανε. Πρέπει να έχουμε και δεύτερο πρόσφαιρο. Και αν δεν έχουμε δεύτερο πρόσφαιρο, και ψωμί. Από το καρβέλι. Μπορούμε να μεταχειριστούμε. Λοιπόν, παίρνει το πρόσφαιρο γερεύς, το ευλογεί, λέει το σκοπό, με το τρομάριο της Μεγάλης Πέμπτης, εξηγόρασε μας εκ του νόμου το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσιλωθείς και τη λόγη και τη φύς, την αυθανασία πήγες ανθρώπης σωτήρημα δόξωση. Το ευλογεί ποτές φορές και το βάζει εις το δισκάριο. Είναι σε πιάτο το δισκάριο. Μετά γίνεται η σταύρωση και η λόγχευση. Εκεί γίνεται η σταύρωση και η λόγχευση. Είστε στρατιωτών, λόγχη πλευρά του είχε και Θεός εξήλθε εξ αυτού αίμα και είδωρ. Και ο ιερεύς με τη λόγχη κεντάει τον αμνό, αμνός λέγεται, και βάζει στο Άγιο Σκοποτήριο το ανάμα και τον νερό. Και μετά βγάζει τη μερίδα της Παναγίας. Από άλλο πρόσφαιρο τώρα. Βγάζει τη μερίδα της Παναγίας. Παρέστη βασίλισσα δεξιό σου, ενηματισμό διακρίσω, περιβεβλημένη και επεπικυλμένη. Μετά βγάζει τη μερίδα των Αγίων. Πρώτον, των Αγγέλων, των Αποστόλων, των Οσίων, των Δικαίων, των Μαρτύρων, των Αγίων Ανορήρων και του Αγίου της ημέρας. Όποιος Άγιος είναι και η ημέρα, το μνημονεύουν τον Άγιο αυτό. Και μετά αρχίζουν να προσκομίζει ονόματα. Βεβαίως ονόματα
έχει ένα άλλο κομμάτι. Πάρτο και βγάζει ψίχουλα. Και το κάθε ψίχουλο συμβολίζει και μία ψυχή. Και έχουμε λοιπόν τώρα πρώτα τους ζώντας. Μνημονεύουμε τους ζώντας, όσους έχουμε. Εδώ μπορεί να λάβει μέρος και ο λαός που είναι έξω. Χτυπάει ένα καμπανάκι ο ιερεύς και μνημονεύει και ο λαός έξω. Και τα ονόματα του λαού πιάνονται. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε έτοιμοι και να είμαστε εκεί πέρα την ώρα της προσκομιδής. Και αν μας φέρει ο ιερεύς μας ειδοποιήσει. Μετά έχουμε τα ονόματα των τεθνεώτων. Διαβάζουμε όλα τα ονόματα των τεθνεώτων και βγάζουμε ψίχουλα από το κομμάτι εκείνο των άρθρων. Και αφού λοιπόν τελειώσει η μνημόνευση, γίνεται η κάλυψη. Καλύπτονται το Άγιο Ποτήριο και το Άγιο Δισκοπότηρο. Τώρα ο Χριστός είναι νεκρός. Γεννήθηκε, εδίδαξε, έπαθε, εσταυρώθη και πέθανε. Η κηδεία του είναι σε άλλο μέρος. Και ερχόμαστε στη λειτουργία. Βεβαίως η λειτουργία αρχίζει με τον δόξα, το Θεό κλπ. Και αρχίζει ο ιερεύς και μνημονεύει, μάλλον παρακαλεί τον Θεό πρώτον, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Τι θα πει αυτό? Παρακαλούμε τον Θεό με ειρήνη να προσευχηθούμε όσοι μέσα εις τον ναό. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Δεηθόμεν θα πει παρακαλούμε. Να παρακαλέσουμε δηλαδή να μας δώσει την άνωθεν ειρήνη, την αγγελική ειρήνη, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, η οποία θα βοηθήσει κατά πολύ στην σωτηρία μας. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου. Παρακαλούμε Θεός να δίνει ειρήνη σε όλο τον κόσμο και όχι πολέμους και ακαταστασίες. Ευσταθίες των Αγίων του Θεού Εκκλησιών. Τι θα πει ευσταθίες? Να στέκονται καλά και ορθά και ορθόδοξα όλες οι εκκλησίες που βρίσκονται στον κόσμο αυτόν. Λοιπόν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, υπερβρασίας των αέρων του εκκλησιών και της σωμάτων ενώσεως και της σωμάτων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Εδώ παρακαλούμε να γίνει ένωση. Εμείς δεν αποφεύγουμε την ένωση. Κάθε μέρα στη λειτουργία παρακαλούμε τον Θεό να μας βοηθήσει να γίνουμε πάλι μία Ορθόδοξο Εκκλησία. Μετά, υπέρ του Αγίου Οίκου τούτου και το μεταπίσεως και βλαβίας ισιόντων εν αυτό. Παρακαλεί η Εκκλησία μας όσους ήρθαν στο ναό να τους έχει υπόψη του ο Θεός. Μετά, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Προσεύχεται η Εκκλησία μας για όλους τους ορθοδόξους χριστιανούς. Μετά προσεύχεται για τα ποιμένα, για τα επίσκοπα, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών, του Τιμίου Πρεσβυτερίου Ιερείς, της εν Χριστώ Διακονίας οι διάκονοι,
και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου Δεϊθόμεν και η μοναχή. Όλοι είναι μέσα στην εκπόνηση αυτή που παρακαλεί η Εκκλησία μας. Μετά, υπέρ της πόλεως αυτής, προσεύχεται η Εκκλησία, είδε την πόλη, αντιφυλάσσει ο Θεός. Πάσης πόλεως χώρας και για όλες τις πόλεις που βρίσκονται στον κόσμο. Υπέρ της πόλεως σας, πάσης πόλεως χώρας και τον πίστη οικούντων εν αυτές του Κυρίου Δεϊθόμεν. Να φυλάει όλους τους πιστούς οι οποίοι ευρίσκονται σε όλες τις εκκλησίες. Μετά, υπέρ του ευσεβούσιμων έθνους και του στρατού προσεύχεται για το έθνος, γενικά η Εκκλησία μας και ιδιαίτερα δια των στρατών. Μετά έχουμε άλλη εκφώνηση. Υπερευκασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης του Κυρίου Δεϊθόμεν. Ο άνθρωπος έχει ανάγκη από το ζωή. Γι' αυτό η Εκκλησία μας παρακαλεί τον Θεό να δίδει όσο μπορεί περισσότερα τροφή εις τον λαό και να διατηρεί τα μέσα τα οποία από τα οποία προέρχεται η τροφή. Υπερπλεόντων για αυτούς οι οποίοι πλέουν στη θάλασσα, νοσούντων, αυτοί που είναι ασθενείς, εχμαλώτων όσο εχμάλωτοι και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου Δεϊθόμεν. Αυτή η υπεσφώνηση είναι πολύ συγκινητική, διότι περιέχει μέσα όλο τον κόσμο, και τους υγιείς και τους ασθενείς και τους πλέοντες κλπ. Μετά, υπέρ του ληστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης. Λέει να παρακαλέσουμε τον Θεό να μας φυλάει από κάθε θλίψη, και αν έρχεται η θλίψη να την υπομένουμε τη θλίψη. Υπερβάσει η οργής, να μας φυλάει από κάθε οργή, από κάθε τίτο εξευνικό. Μετά ερχόμεθα να παρακαλέσουμε την Παναγία. Η Παναγία είναι σε όλες τις ακουσίες παρόν. Αντιλαβού, σώσον, ελέησον και διαφύλαξε εμάς ο Θεός της η χάρητη. Δηλαδή λάβε Κύριε υπόψη του όσα σου δώσαμε, όσα σου παρακαλέσαμε, και να είναι η χάρη μαζί μας. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Η Παναγία, όπως ξέρουμε, βρίσκεται στα δεξιά του Υιού της. Εν χρυσό περιποιημένη, λέει. Παρακαλούμε και την Παναγία να λάβει ψώτη σε αυτά όλα τα οποία ζητήσαμε από τον Θεό και να μας τα παρέχει. Και μετά η δόξα του Θεού. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα. Δηλαδή όλη η δόξα και το μεγαλείο ανήκει στον Πατέρα, στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα. Αυτή λέγεται η μεγάλη εκτενής. Και οι ψάλτες ψάλουν τις πρεσβείες της Θεοτόκου. Μέχρι εδώ συνέχεια στο μάθημα.